Τι κάνετε, πώς είσαστε, κύριε Καποσίτα, είσαστε καλά? Ο κύριος Καποσίτας είναι πλαστικός χειρουργός και θα μας βοηθήσει να δούμε τι μπορεί να κάνει κάποιος με τη λιπαναρρόφηση και τη λιπογλυπτική. Τι είναι η λιπογλυπτική? Η λιπογλυπτική ουσιαστικά είναι ένας τεχνικός όρος που εφήβραμε εμείς στην πλαστική χειρουργία σαν συνέχεια της λιπαναρρόφησης. Δηλαδή αυτό το τμήμα του λίπους το οποίο αφαιρούμε μπορούμε να το τοποθετήσουμε σε άλλα σημεία του σώματος. Ώστε κάνουμε δηλαδή ένα σχεδιάγραμμα του σώματος. Εκεί που λείπει βάζουμε και εκεί που περισσεύει αφαιρούμε. Μάλιστα. Δηλαδή, το να έχει λίπος κανείς κέρδος είναι. Κέρδος είναι. Αυτό καταλαβαίνουμε εμείς. Για πείτε μας λοιπόν τις τεχνικές που χρησιμοποιείτε και ποιες περιοχές στο σώμα μπορείτε να βελτιώσετε. Ουσιαστικά η λιπαναρρόφηση πέρασε και πόσο επώδυνο είναι όλο αυτό? Αυτό θέλω να σας πω ότι η μεγάλη επανάσταση λιπαναρρόφηση έγινε το 1985-87 όταν μπήκε η έγχυση tumescent που λέμε, ότι εγχέουμε αδρεναλίν και ξυλοκαΐνη μέσω στους πριν τη λιπαναρρόφηση. Αυτό δημιουργεί αναλγησία και μείωση της απώλειας αίματος. Άρα ελάχιστο πόνο και γρήγορη κινητοποίηση του ασθενούς που χειρουργείται. Ξυλοκαΐνη. Ξυλοκαΐνη αδρεναλίνη σε αραιωμένες ποσότητες. Δεν θέλει ολική αναισθησία αυτό? Όχι. Μιλάμε για την τοπική έγχυση πριν τη λιπαναρρόφηση τοπικά στους ιστούς. Μάλιστα. Ναι. Αυτό λοιπόν, αυτή ήταν η μεγάλη επανάσταση στη λιπαναρρόφηση. Άρα έχουμε γρήγορη κινητοποίηση των ασθενών και λιγότερο πόνο. Από εκεί και μετά οι νέες τεχνικές ουσιαστικά οι οποίες εφαρμοστήκαν πάνω σε αυτή την έγχυση tumescent είναι η υπέρηχη και το λέιζερ. Οι οποίοι δημιουργούν ακόμα πιο ατραυματική τεχνική. Μπορεί δηλαδή κάποιος να κάνει με λέιζερ λιπαναρρόφηση? Μπορεί να κάνει λέιζερ λιπαναρρόφηση ακριβώς γιατί οι ειδικές κάνουλες, αφού γίνει η έγχυση tumescent μέσα σε εκείνο το σημείο που θα κάνουμε λιπαναρρόφηση, εν συνεχεία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον υπέρηχο ή το λέιζερ για να διασπάσουμε τα λιποκύτταρα και εν συνεχεία με τις ειδικές ψηλές κάνουλες να αναρροφούμε το λίπος που έχει ρευστοποιηθεί. Και το λίπος αυτό το οποίο κρατάτε στη συνέχεια το τοποθετείτε σε άλλα σημεία του σώματος που χρειάζεται, μας λέτε? Ναι, δεν χρειάζεται. Δεν απαιτείται. Δηλαδή στο πρόσωπο? Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο πρόσωπο, μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο μαστό. Κάνει μάγουλα, τι μάγουλα εννοώ. Τα λέω απλά, εγώ θέλω να τα καταλαβαίνουμε. Διορθώσει το πρόσωπο, σε άλλα σημεία του σώματος. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι η διαμόρφωση του περιγράμματος του σώματος. Δηλαδή εκεί που λείπει, υπάρχουν σημεία του σώματος που λείπει και υπάρχουν σημεία που περισσεύει. Εκεί κάνεις ένα σχεδιασμό. Μπαίνεις στο χειρουργείο και βγαίνεις καινούριος άνθρωπος. Ναι, κάνεις μια διαφορετική εικόνα, να το πούμε κάπως έτσι. Ναι. Μάλιστα. Χωρίς να χρειαστεί πολλές ημέρες παραμονής. Κοιτάξτε, η σύγχρονη λιπαναρρόφηση γίνεται συνήθως με τοπική αναισθησία ή με ελαφρά γενική αναισθησία. Το πολύ να μείνει ένα βράδυ μέσα η κάθε γυναίκα που χειρουργείται ή να φύγει το απόγευμα μετά από 2-3 ώρες. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό της όλης. Συνεχίζονται οι πλαστικές? Έρχονται γυναίκες, άντρες? Ναι. Και μάλιστα βλέπουμε Σας χτύπησε τους πλαστικούς η κρίση ή όχι? Σαφώς έχει επηρεάσει, αλλά νομίζω ότι τώρα έχουμε καλύτερη ποιότητα ανθρώπων για τις πλαστικές. Δηλαδή, οι άνθρωποι που έρχονται στα ιατρεία των πλαστικών χειρουργών έχουν αποφασίσει να κάνουν αυτό που τους ενδιαφέρει. Δεν είναι δηλαδή. Δεν είναι γυρολόγια. Ακριβώς το έχουν βάλει σαν προτεραιότητα. Μάλιστα. Δεν είναι αυτοί που προσπαθούν να ανακαλύψουν την ευτυχία, αλλά στον εαυτό τους. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας.